Το μαλάκα σκοτώθηκε! Λες, Πιάσνα ρε! Πιάσνα τα αυτιά ρε, πες του ρε, πιάσνα τα αυτιά ρε! Αδερφέ, πιάσουν από τα αυτιά, τα αυτιά πιάσουν, μην τον πυροβόλησες. Άστον, έφυγε τον πούλο. Τι κάνω. Τι αυτό. Δες λίγο, σου παρακαλώ. Μην αλλάξεις να το... Ναι, τι είναι. Τι λέει. Κάτι προσπαθούν να πιάσουν, δεν έχω καταλάβει. Μας κατεβεστιάει. Τι μπράβο ρε! Τι μπράβο ρε! Πάρ' το ρε βλάκα για το σπίτι να το φάμε. Λοιπόν, έλα. Νίκ τρώγεται ρε μαλάκα ή όχι? Ναι ρε μαλάκα, εννοείται ζωντανό είναι. Μαγαζάκι ρε. Πορπαγκάζ Ρε στο μπρο. μαγαζάκι ρε σου λέω. Χειρέ ψηλά, χειρέ ψηλά. Αχέρια ψηλά τώρα. Τι λέει ο μπρο? Πατήσαμε ένα κουνέλι Νίκ. Είναι σίγουρο. Τι είναι αυτό ρε. Μπράβο Γιάννα ρε. Τι μπράβο ρε. Παίζουνε ξύλο ρε. Τι μπράβο ρε. Πάρ' το ρε βλάκα για το σπίτι να το φάμε. Νίκ τρώγεται ρε μαλάκα ή όχι? Ναι ρε μαλάκα, εννοείται ζωντανό. Δηλαδή να κάνεις λιγότερο από εμάς. Έτσι, έλπισε ο ηλίθιος. Θα Πορπαγκάζ κάνεις μπρο. λιγότερο από εμάς. Λες, Θα κάνεις λιγότερο από εμάς. Τι βλάκας είναι αυτός ρε, έπισε βλάκα. Ο αεράκης είναι αυτός ρε. Είσαι σίγουρο. Ναι ρε, τώρα μου το πάνω. Ο αεράκης είναι το τσιμπούκι. Όχι ρε μαλάκα. Δεν γίνονται αυτά. Σταμάτα ρε μαλάκα Νίκ. Μαλάκα ο αεράκης είναι το τσιμπούκι. Να δω. Είναι ο αεράκης. Να δω. Κάτσε ρε μαλάκα να δω και εδώ μέσα στη μούρζα του άλλου. Δεν είναι ο αεράκης. Δεν είναι αυτός ρε, δεν πήγε μες στο μάξι, είναι αυτός είναι ο αεράκης. Αφού είσαι 5 μέτρα ρε μαλάκα. Δεν ξέρω αν είναι βίντεο τώρα ή κανονικά. Και κάνεις το έλεγε και Ωχ, ο Αεράκης, τι κάνει εδώ ρε μαλάκα. Α, ο Φέικ είναι ρε μπρο. Ο Φέικ ψεύτικος, εντάξει. Καλός αδερφός. Ωχ, κοτσόλο. Πατήσαμε ένα κουνέλι Νίκ. Βάλε μεγάλα φώτα ρε. Μπράβο Γιάννα ρε. Τι μπράβο ρε. Τι μπράβο ρε. Πάρ' το ρε βλάκα για το σπίτι να το φάμε. Πω, όχι ρε φίλε, χαμιούνται τα λαγουδάκια. Νίκ τρώγεται ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, εννοείται ζωντανό είναι. Τι λέει ο αδέρφος ρε μάρα? Σταμάτα ρε μαλάκα, κάνεις 4 τσιγάρα σπίρα. Ω, το λαγό το πατήσατε, πάτησε το ρε μαλάκα. Τι φάδο, μπαστείς μαλάκα, μάτι Παναγία. Όχι ρε μαλάκα. Δεν γίνονται αυτά. Σταμάτα ρε μαλάκα Νίκ. Τι είναι αυτό ρε λαγός. Τι είναι αυτό ρε Αλανή. Αγρογούρονο θα είναι. Όχι. Κάτσε. Τι έχουν βαρέσει μαλάκες. Τι είναι ρε μαλάκα λαγός, τι άλλο είναι. Φιδάκι. Γουρούνι λαγός είναι. Κουνιέται. Γουρούνι. Αγρογούρονο είναι. Λαγό ρε. Δεν φαίνεται. Λαγός μαλάκα. Ρε μαλάκα, δεν πόσο είναι. Λες και είναι ταινία φαίνεται ρε μαλάκα. Βάλτε τον με κρεμμύδια.
Μεγάλο μαλάκα. Άλλαξε.